Καλησπέρα παιδιά, τώρα κάθομαι και φτιάχνω το βίντεο και από ό,τι βλέπω έχω μερικά πλάνα που είναι 10 λεπτά περίπου και δεν έχω ήχο, για κάποιο λόγο δεν είχε συνδεθεί το μικρόφωνο. Δεν πειράζει όμως, θα σχολιάσουμε λίγο τη βόλτα, θα σας πω, δεν θα είναι μεγάλο το κομμάτι, 1 λεπτό θα βάλω, απλά έχει κάποια πολύ ωραία σημεία. Ήταν μέσα στο δάσος. Θα βάλω λίγη μουσικούλα και θα σας πω και 5 πράγματα. Ξεκινήσαμε το πρωί για να κάνουμε το γύρο του ερήμανθου μέσα από τους χωματόδρομους, τα οποία ήταν φανταστικά. Ο δρόμος είχε ένα βαθμό δυσκολία σε κάποια σημεία, γενικά έχει πάρα πολύ πέτρα, οπότε στο περίπου θα σας πω και τη διαδρομή. Μπήκαμε από την Άνω Βλασία, στο κομμάτι που βλέπετε τώρα, μετά τους καταράκτες του ταξιάρχη. Περνάς μέσα από το δάσος και βγαίνεις στο λεχούρι. Κάναμε μια στάση εκεί και μετά αρχίσαμε να ανεβαίνουμε προς την κορυφή του ερήμανθου, στο καταφύγιο. Αρκετά δύσκολο κομμάτι για τις μηχανές τις δικές μας που είναι τόσο βαριές τουλάχιστον. Και μετά κατεβήκαμε από την άλλη πλευρά στο Καλέτζι. Και κάπου εκεί μετά, ίσως να το δείτε σε άλλο βίντεο αυτό, γυρίσαμε από άσφαλτο. Θα βάλω και αυτό το κομμάτι, ήταν ωραίο. Οπότε αυτά για σήμερα. Τα υπόλοιπα θα τα δείτε στο βίντεο.